Έλα ρε μάνα, μην κάνεις έτσι. Έλα σταμάτα, καλά είμαι εγώ, καλά εδώ. Εδώ έχουμε μπλέξει λιγάκι, αλλά ξέρεις εγώ είμαι ντούρος, δεν παίρνω χαμπάρι. Εσύ πες τι κάνεις. Τι φτιάχνει εκεί πάνω, έχει κάνει κανένα μπουστάνι, τι γίνεται. Ωχω, ρε χλέτια. Όχι σου λέω, άσε με εμένα, καλά είμαι εγώ ρε. Είδα, λίγο εδώ, λίγο σφίξαν τα πράγματα, αλλά εντάξει. Προχωράμε. Όταν έφυγες εσύ μάνα, εγώ έκοψα πέρα, δεν μπορούσα να πω. Είμαι χώρα και τόπος. Ξέρεις. Μου λείπεις μάνα. Και έχω ζοριστεί λιγάκι τώρα εδώ πέρα, δεν ξέρω. Αλήθεια δεν ξέρω τώρα, κάνει κάτι να πούμε. Έχουμε μπλέξει. Δεν ξέρω, σου λέω, άστον τώρα.